μας. Είναι αυτή η οποία διεσώθη καθαρά μέχρι των ημερών μας, χάρις εις την ειλικρινή αγάπη των κατά καιρούς φιλοπόνων, ευλαβών ιεροψαλτών, μουσικών και μουσικοδιδασκάλων. Ένας από αυτούς είναι και ο Πέτρος Πελοποννήσιος, λαμπαδάριος της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας. Έζησε τον 18ο αιώνα. Διεκρίθη ως έξοχος μουσικός, θαυμάσιος μουσικοσυνθέτης και άριστος μουσικοδιδάσκαλος. Ένα από τα θαυμάσια έργα του είναι και ο αργός πολυέλεος δούλη Κύριον πλαγιού πρώτου ήχου. Το ύφος του πανηγυρικών χαρμόσυνων. Η κυριαρχούσα διάθεσης είναι η μετευγνωμοσύνης ευχαριστία προς τον Θεόν δια τας αναριθμήτους ευεργεσίας και δωρεάς του. Ο Πέτρος Λαμπαδάριος, ως μουσικός τεχνίτης, ευεστράτευσε όλες του τας δυνάμεις προκειμένου να προσφέρει εις ημάς τους μεταγενεστέρους αυτό το θαυμάσιο μουσικό κείμενο, του οποίου η όλη σύνθεση και πλοκή των μουσικών γραμμών παρουσιάζει χάριν και ποικιλία μουσικών θέσεων. Ηργάστη λοιπόν φιλοπόνος ο Πέτρος Λαμπαδάριος, αφενός μεν δια τη δόξα του Αναστάντος Κυρίου μας και αφετέρου δια των πλουτισμών της πατροπαραδότου βυζαντινής εκκλησιαστικής μουσικής. Συνιστά δε το ίδιο ακριβώς και εις ημάς τους νέους διαδόχους. Σεβασμού, αγάπης και ευγνωμοσύνης ένεκεν προς τον αείμνηστον μακαριστόν Πέτρον Λαμπαδάριου, χορός πατέρων της Ιεράς Μονής του Οσίου Γρηγορίου Αγίου Οροσάφου, ψάλλει των αργών πολυέλεών του, προς δόξαν Θεού, ψυχικήν ωφέλιαν και οικοδομή των αφοόντων. Αμήν. Yeah.
μνημονεύσαμεν εν ολίγης των μεγάλων εκείνων μουσικών και μουσικοδιδάσκαλων, των Πέτρων Λαμπαδάρη. Εδώ θα μνημονεύσουμε μία νεωτέρα μουσική μορφή, η οποία με την χάρη του Θεού πορεύεται εις τα ίχνη του προηγημένου μουσικού και μουσικοδιδασκάλου. Πρόκειται δια των εκλεκτών αδελφών αγιορείτην μουσικών και μουσικοδιδάσκαλων, τον ιερολογιότατον πατέρα Ιερόθεον Φιλοθεήτη, ο οποίος μετά από αρκετά έτη υπακοής εις των σεβαστών και Άγιων γεροντάτων, πορευόμενος και οδοτρόπος την οδόν της σιωπής και ενυπτικής εργασίας, εσχάτως ως δώρον Θεού αναλαμβάνει ιδιαιτέρως και υπευθύνως το χάρισμα της μουσικοσυνθέσεως και μουσικοδιδασκαλίας. Προσφορά της εν Κυρίω αναστάντη αγάπης του είναι ο παρόν σύντομος πολυέδεος εξομολογήστε το Κυρίου, εις τρίσιμων και δίσιμων ρυθμών. Εις ανταπόδοση της πνευματικής του αγάπης, χορός πατέρων της Ιεράς Μονής του Οσίου Γρηγορίου Αγίου Ορουσάθ, ψάλλει των σύντομών του πολυέλεο.